Λοιπόν, αυτή τη στιγμή βγάζουμε βίντεο, μια τσιμπούρα. Δεν ξέρω, 1 κιλό, 2 κιλά είναι. 200 γραμμάρια μου φαίνεται. 200 γραμμάρια εδώ, Αν βάζουμε χέρια κοντά, φαίνεται πόσο. Λοιπόν, Σέρκοβιτς, αυτό είναι το πρώτο μεγάλο τσιμπούρα που βγάζουμε εδώ. Δεν λέμε που είναι. Δεν λέμε που είναι. Αυτό είναι μυστικό μας. Το Πανάγι μου. Με 18 αγγίστρες, δεν το πιστεύω. Τρέμω, μαλάκα. 18 αγγίστρες. Αυτά είναι. Το πιο μικρό. Πιο μικρό βγάζει το μεγάλο. Μανάρι μου εσύ. Συγγνώμη που σε βγάλαμε από τη θάλασσα. Και κοίτα που είναι αγγίστρια. Από εδώ δεν δίνει τίποτα. Ναι. Με τίποτα. Ορίστε. Το μικρότερο αγγίστρι που υπάρχει. Δάχτυλό μου και αγγίστρες. Μη βάζεις δάχτυλά σου, θα σε πάρει. Γεια σου ρε Σέρκοβιτς. Τα ντόντα. Σερκέη, νομίζω να μην χάσουμε χρόνο. Αυτός δεν είναι μόνος του. Δεν είναι μόνος του. Να νεκρίσω, ναι, καλά λες. Καλά λες, μανάρι μου. Έλα στον δάσκαλο. Μανάρι μου. Θα φάμε ψάρι. Τώρα πρέπει να αλλάξεις πάλι. Ναι, σωστά.